Μελομακάρονα. Συνταγή ζαχαροπλαστείου. Τη συνταγή μου την έδωσε η θεία μου που δούλευε χρόνια σε ζαχαροπλαστείο. Γεια σου. Χρειάζομαι 1250 γραμμάρια κοσκινισμένο αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Θα το ανακατέψω με 500 γραμμάρια σιμιγδάλι ψηλό. Σε ένα άλλο μπολ έχω 325 γραμμάρια άχνη ζάχαρη, ρίχνω 375 γραμμάρια ύλη έλαιο, θα προσθέσω 10 γραμμάρια κανέλα. Την μέτρησα με τα κουταλάκια του γλυκού και είναι 4 κουταλάκια του γλυκού. Λένε πως 4 γραμμάρια σκόνης είναι 1 κουταλάκι του γλυκού. Προσθέτω 5 γραμμάρια γαρίφαλο και το ξύσμα από 3 πορτοκάλια. Τώρα ανακατεύω και στη συνέχεια θα ρίξω μια γενναία κουταλιά της σούπας μέλι και κάτι. Ανακατεύω και τώρα θα στύψω τα πορτοκάλια. Χρειάζομαι 500 γραμμάρια χυμό πορτοκαλιού. Μπορώ να χρησιμοποιήσω και του εμπορίου. Έχω ετοιμάσει 15 γραμμάρια σόδα και 7 γραμμάρια αμμονία, τα οποία τα ρίχνω στο χυμό και τα ανακατεύω. Αμέσως μετά το αδειάζω στο υγρό μείγμα. Τέλος, αυτό το μείγμα το αδειάζω στο αλεύρι και στο σιμιγδάλι. Τα ζυμώνω λίγο ίσα για να ομογενοποιηθούν. Το κάθε μελομακάρονο που κάνω είναι περίπου 25 γραμμάρια. Μικρότερο ναι, μεγαλύτερο όχι, γιατί προσωπικά δεν μου αρέσουν τα πολύ μεγάλα μελομακάρονα. Μπορείς να με βρεις στα social, Instagram, TikTok, Facebook. Θα χαρώ να δω τα δικά σου μελομακάρονα στην καρτέλα κοινότητα, στη σελίδα μου στο YouTube. Θα μου κάνεις χριστουγεννιάτικο δώρο εάν κοινοποιήσεις το βίντεο στους φίλους σου και πατήσεις like. Ψήνω στους 180, το πολύ 20 λεπτά, τα δικά μου που τα άφησα παραπάνω αρπάξανε, παρόλο που είχα και 2 ταψιά μέσα στο φούρνο. Για το σιρόπι, η συνταγή της θείας μου λέει 3 ποτήρια μεγάλα του νερού, ζάχαρη, 3 νερό και 3 μέλι. Εγώ όμως για οικονομία έβαλα 2 φλιτζάνια τσαγιού μέλι, 4 ζάχαρη και 3 νερό. Αφού βάλω τη ζάχαρη και το νερό, ρίχνω 1 με 2 ξυλάκια κανέλα, 4 γαρίφαλα, 1 φέτα λεμονιού και πορτοκαλιού ή φλούδα λεμονιού και πορτοκαλιού. Βάζω και το 1 φλιτζάνι μέλι, αφήνω να βράσει 4 με 6 λεπτά και μόλις το κλείσω ρίχνω και το δεύτερο φλιτζάνι μέλι. Καλό είναι να κάνεις πρώτα το σιρόπι για να κρυώσει ώστε τα μελομακάρονα θα τα ρίξεις ζεστά στο σιρόπι. Το πόση ώρα θα τα αφήσεις μέσα στο σιρόπι εξαρτάται από το πόσο θα ξηροψηθούν, πόσο μεγάλα τα έχεις κάνει και πόσο πηχτό είναι το σιρόπι. Όσο πιο πηχτό, τόσο πιο δύσκολο να ρουφάνε σιρόπι. Και φυσικά αναλόγως και πόσο μαλάκα τα θέλεις. Εγώ δεν θέλω να στάζει το σιρόπι από το μελομακάρονο. Επειδή εγώ δεν είχα χρόνο, το έκανα αντίστροφα. Είχα κρύα μελομακάρονα και ζεστό σιρόπι. Επίσης, το πόσο σιρόπι ρουφάνε παίζει ρόλο πόσο ζεστά είναι τα μελομακάρονα, πόσο ζεστό είναι το σιρόπι. Θα το δοκιμάσεις. Μπορεί να χρειαστείς 4 λεπτά, μπορεί να χρειαστείς και περισσότερα για να ρουφήξουν ικανοποιητική ποσότητα σιροπιού. Τέλος, πριν ρίξω τα τριμμένα καρύδια, τα περνάω με ένα πινελάκι με λίγο μέλι για να μπορούν να κολλήσουν τα καρύδια. Επειδή μας αρέσουν πολύ και με επικάλυψη σοκολάτας, λιώνω κουβερτούρα και κάνω κάποια και με σοκολάτα. Εσύ ποια προτιμάς, με σοκολάτα ή χωρίς? Σε ευχαριστώ που παρακολούθησες, τα λέμε στο επόμενο βίντεο.